Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, το Κολέγιο Φερωτής, και να το συγχαρώ γιατί έχει αναλάβει ένα πολύ σημαντικό ρόλο από ό,τι φαίνεται, μια και βλέπω ότι τα γεωπονικές σχολές δυστυχώς δεν βάζουν σε προτεραιότητα την ελαιοκομεία. Συγχαρητήρια για την προσπάθεια αυτή και νομίζω ότι θα είμαστε όλοι αρρωγοί σε αυτό το θέμα. Το θέμα μου λοιπόν είναι η καλλιέργεια της ελιάς στον κόσμο, παρούσα κατάσταση και προοπτικές. Όπως όλοι ξέρουμε, η ελιά είναι ηθαγενές φυτό της Μεσογείου. Καλλιεργείται από τον άνθρωπο πάνω από 6.000 χρόνια και σήμερα καλλιεργείται σε πάνω από 56 χώρες. Τα τελευταία χρόνια αρκετές χώρες όπως η Αλγερία, το Μαρόκο, η Αλβανία και η Κροατία κάνουν προσπάθειες για την κάλυψη σε ελαιόλαδο και ελιές της εσωτερικής τους αγοράς. Κάποιες άλλες χώρες όπως είναι η Ισπανία, η Τινησία, η Τουρκία, η Συρία και άρχισε και η Πορτογαλία προσπαθούν να καλύψουν μεγαλύτερο μέρος της παγκόσμιας αγοράς. Γιατί δεν φαίνεται... Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο άρχισε η εξάπλωση της ελιάς να επεκτείνεται και σε άλλες χώρες εκτός της Μεσογειακής Λεκάνης, σε περιοχές που είχαν σχετικά καλές εκκληματολογικές συνθήκες. Τέτοιες χώρες είναι, παραδείγματος χάρη, η Αργεντινή, είναι το Περού και σε άλλες χώρες όπως είναι η Κίνα, το Πακιστάν, νομίζοντας ότι θα μπορέσει να δημιουργήσει μια οικονομικά βιώσιμη επιχείρηση. Σήμερα η ελιά καλλιεργείται σε 58 χώρες, αλλά τα προϊόντα της καταναλώνονται σε 179 χώρες σε όλο τον κόσμο. Όπως βλέπετε, σήμερα καλλιεργούνται περίπου 11 εκατομμύρια περίπου εκτάρια και παράγονται περίπου 17 εκατομμύρια τόνοι ελιάς. Βλέπετε ότι μόνο το 29% με 30% είναι αρδευόμενα, τα υπόλοιπα είναι ξηρικοί ελαιώνες και η παγκόσμια παραγωγή έχει ξεπεράσει τους 3.000 τόνους. Όπως βλέπετε εδώ από τα στοιχεία του Διεθνούς Συμβουλίου Ελαιολάδου, η παραγωγή τα τελευταία 30 χρόνια, δηλαδή από το 1990 μέχρι σήμερα, έχει αυξηθεί περίπου 95%. Σε άλλες χώρες έχει αυξηθεί περισσότερο, σε άλλες χώρες πολύ λιγότερο. Παράλληλα όμως βλέπετε ότι αυξάνεται και η κατανάλωση. Η κατανάλωση έχει αυξηθεί το αντίστοιχο διάστημα γύρω στο 94%, 94% και κάτι. Επομένως υπάρχει μέλλον για την ελαιοκομεία όσο ο κόσμος συνειδητοποιεί ότι το ελαιόλαδο και οι ελιές είναι ένα σημαντικό στοιχείο για την σωστή διατροφή του ανθρώπου. Ωστόσο, η κατανάλωση βέβαια που στην Ελλάδα ήταν η μεγαλύτερη, έχει πέσει τα τελευταία χρόνια, αλλά η γενική τάση είναι να αυξάνεται η κατανάλωση. Οι κύριες χώρες είναι η Ισπανία, η οποία βλέπετε παράγει σήμερα το 50%. Η Ισπανία, αυτά θα πρέπει να τα ακούει γενικά οι ελληνικές κυβερνήσεις, η Ισπανία με ένα πρόγραμμα από το 90. Υπερδιπλασίασε την παραγωγή, έφτασε από τους 600.000 τόνους στο 1.600.000 τόνους και αύξησε την ποιότητα, βελτίωσε την ποιότητα από 5 με 10% έξτρα παρθένο, έφτασε στο 40 με 45% σε έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Η δεύτερη χώρα σε παγκόσμιο επίπεδο είναι η Ιταλία, η οποία δεν καλύπτει η παραγωγή της δεν καλύπτει τις ανάγκες της. Η Ιταλία είναι μια χώρα, όπως θα δούμε και στο τελευταίο slide, η οποία είναι προσανατολισμένη στην ποιότητα από τη δεκαετία του 80
η παραγωγή της μειώνεται και αυτή τη στιγμή που ο παγκόσμιος έλεγχος του ελαιολάδου έχει μεταφερθεί στην Ισπανία μετά το 2000, προσπαθεί να κρατήσει τα brand name που δημιούργησε και με το ελληνικό ελαιόλαδο από τη δεκαετία του 1980. Η Ελλάδα είναι η τρίτη χώρα η οποία έχει περίπου 900.000 εκτάρια. Η παραγωγή της δυστυχώς μειώνεται τα τελευταία χρόνια. Από 350.000 τόνους έχουμε φτάσει σε ένα μέσο όρο 275.000 τόνους και δυστυχώς δεν έχουμε κάνει κάτι να βελτιώσουμε την ποιότητα, το οποίο ήταν το δυνατό μας στοιχείο της δεκαετίας του 80, του 90, ίσως 2000. Οι μεγάλοι παίχτες είναι οι χώρες της Μεσογείου. Η Τινησία, παραδείγματος χάρη, η οποία έχει αυξήσει την παραγωγή της πάνω από 30%, έχει ένα πολύ μεγάλο μερίδιο της παγκόσμιας αγοράς, ίσως το μεγαλύτερο μερίδιο στη βιολογική καλλιέργεια της ελιάς. Είναι ο μεγάλος μας ανταγωνιστής. Είναι η Τουρκία, η οποία έχει αυξήσει την παραγωγή της τα τελευταία 30 χρόνια από 65.000 τόνους στους 210.000 τόνους και προσπαθεί με πολύ μεγάλες προσπάθειες για όλη την αγορά. Είναι η Πορτογαλία, η οποία έχει κάνει εντυπωσιακά βήματα μετά το 2000 που δημιουργήθηκε το μεγάλο φράγμα έξω από τη Λισαβόνα, το μεγαλύτερο στην Ευρώπη, και έχει αρχίσει την υπερεντατική καλλιέργεια. Και από 34.000 τόνους το 1990 έχουμε φτάσει στους 140.000 τόνους, ενώ η χώρα μας παραμένει στάσιμη. Το Μαρόκο κυρίως προσπαθεί να καλύψει τη δική του εσωτερική αγορά. Δεν είναι επομένως δυναμικός παίχτης όσον αφορά την παγκόσμια αγορά τα επόμενα χρόνια. Και κάποιες άλλες χώρες, η Χιλή, η Κίνα, η Αργεντινή κλπ, οι οποίες άρχισαν μετά το 2000 να καλλιεργούν σε κάποιες μικρές περιοχές. Οι δυνατότητες, τις έχω επισκεφτεί όλες αυτές τις χώρες, είναι ελάχιστες να δημιουργήσουν μια βιώσιμη και να επηρεάσουν την παγκόσμια αγορά. Κυρίως κοιτάζουν την εσωτερική τους αγορά. Ας πούμε για την Κίνα, παραδείγματος χάρη. Η Κίνα αυτή τη στιγμή καλλιεργεί περίπου 500.000 στρέμματα και δυστυχώς, ευτυχώς για μας βέβαια, παράγει μόνο 5 με 6.000 τόνους, ενώ η κατανάλωση έχει υπερβεί τους 60.000 τόνους. Το ίδιο και η Αμερική, η οποία είναι ο μεγαλύτερος καταναλωτής, 320.000 τόνους καταναλώνει η Αμερική σήμερα και η δυνατότητα αυτή τη στιγμή παράγει γύρω στους 10 με 15.000 τόνους και οι δυνατότητες που έχει με τις παρούσες συνθήκες είναι άντε να πάει στους 20.000 τόνους. Δεν είναι οι χώρες λοιπόν που η χώρα μας θα πρέπει να φοβάται. Εγώ δεν φοβάμαι αυτές τις χώρες. Η Κίνα και όλες αυτές τις χώρες είναι οριακές οι συνθήκες. Για άλλους λόγους, τουλάχιστον στην Κίνα και το Πακιστάν και στην Ινδία, κάνουν αυτές τις προσπάθειες οικονομικά βιώσιμες που να επηρεάσουν την παγκόσμια αγορά. Τουλάχιστον μεσοπρόθεσμα δεν υπάρχουν τέτοιες προοπτικές. Αυτή όμως είναι η ανησυχητική κατάσταση για τη χώρα μας όσον αφορά την ελαιοκομεία. Βλέπετε η Ισπανία μια αύξηση, όλες οι μεσογειακές χώρες που είναι ανταγωνιστικές χώρες στη χώρα μας, μια και είναι ιθαγενές φυτό, βλέπετε η παραγωγή αυξάνεται αλματοδός σε κάποιες περιοχές, περισσότερες όμως έχουν σχέδιο που είπε ο Υπουργός και μακάρι να πραγματοποιηθεί ότι το ετοιμάζουν. Το ακούμε 30 χρόνια από όταν ήμουν το Ινστιτούτο, ακούω για σχέδιο, για ελαιοκομεία, ακούω για εθνικό προϊόν, ακούω και μόνο από σπαυματικές ενέργειες. Ο κ. Γκέρτσης είπε για την εκπαίδευση. Οι γεωπονικές σχολές δεν έχουν ούτε μάστερ, δυστυχώς. Δυστυχώς για τη χώρα. Ούτε έδρα ελαιοκομείας. Όταν η Τινησία έχει 3 Ινστιτούτα, τα πανεπιστήμια τους, μιλάω για την Τινησία. Πηγαίνετε να δείτε στην Τουρκία τι γίνεται. Είναι λοιπόν ανησυχητικό αυτό η χώρα μας. Η Ιταλία. Ναι, μεν μειώνεται η παραγωγή της, αλλά η Ιταλία έχει δημιουργήσει τα brand name και παίρνει ο παραγωγός τους, όπως θα δείτε παρακάτω, διπλάσια σχεδόν τιμή ή τουλάχιστον 50% πάνω από το μέσο όρο. Εμείς τι κάνουμε? Είναι ανησυχητικό φαινόμενο που πρέπει να το δει η ελληνική πολιτεία. Δείτε
Ποιες είναι οι τιμές στις τέσσερις βασικές ελαιοπαραγωγικές χώρες. Αυτά είναι τα τελευταία στοιχεία του Διεθνούς Συμβουλίου Ελαιολάδου του Ιανουαρίου. Βλέπετε οι Ιταλοί που είναι προσανατολισμένοι στην ποιότητα. Πάντα ο Ιταλός απολαμβάνει πολύ υψηλές τιμές. Βλέπετε ότι σε κάποιες περιόδους το ελληνικό ελαιόλαδο, το κριτικό, γιατί αυτές είναι οι τιμές στα Χανιά, είναι πιο φτηνό από το ελαιόλαδο στην Σφάξ της Θηνησίας. Τα συμπεράσματα λοιπόν της όλης ιστορίας είναι ότι η παγκόσμια παραγωγή ελαιολάδου αυξάνει παράλληλα με την κατανάλωση. Η Ιταλία, η οποία επέλεξε την ποιότητα, έχει σταθερά υψηλότερες τιμές. Τα μέχρι σήμερα αποτελέσματα της καλλιέργειας της ελιάς στις νέες χώρες δεν είναι ιδιαίτερα ικανοποιητικά λόγω οριακών κλιματολογικών συνθήκων και οι πιθανές τεχνολογικές εξελίξεις, δημιουργία νέων ποικιλιών, μέθοδοι καλλιέργειας κλπ. Ενδεχομένως δεν θα επιτρέψουν στα επόμενα χρόνια τη δημιουργία δυναμικών κλάδων ελαιοπαραγωγής. Μεσοπρόθεσμα, η εμφάνιση των νέων χωρών δεν θα διατεράξει τις ισορροπίες προσφοράς ζήτησης που επικρατούν στις διεθνείς αγορές, αφού το μεγαλύτερο μέρος της παραγωγής τους θα συνεχίσει να απευθύνεται στην εσωτερική τους αγορά. Η σημαντική συνεισφορά της ανάπτυξης της καλλιέργειας της ελιάς στις νέες χώρες είναι ότι το ελαιόλαδο μπαίνει στην κουλτούρα τους. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπετε ένα Κινέζο να βάζει στα noodles μία σταλία ελαιόλαδο. Είναι πολύ σημαντικό. Γι' αυτό το είδα επειδή επισκεπτόμουν την Κίνα τα τελευταία 10 χρόνια σχεδόν 2 φορές το χρόνο. Το είδα σε πάρα πολλές περιοχές της Κίνας. Με δεδομένο λοιπόν τα δομικά προβλήματα της ελληνικής γεωργίας, η ελαιοκαλλιέργεια δεν μπορεί να παίξει με αξιώσεις με ανταγωνιστικό κόστος στη μαζική παραγωγή έξτρα παρθένο ελαιολάδου σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον. Μια δυναμική απάντηση της χώρας μας στην επιδιωκόμενη ελαιοκομική παγκοσμιοποίηση που θέλουν οι Ισπανοί θα μπορούσε να είναι η επιλογή και η καλλιέργεια σε κάθε περιοχή των ντόπιων ποικιλιών όπου βέβαια είναι δυνατόν. Με μοναδικά χαρακτηριστικά που δεν μπορεί να τα παράξει ούτε ο Ισπανός ούτε καμία χώρα. Πρέπει λοιπόν η χώρα μας να στραφεί σε παραδοσιακές και ήπιες μορφές καλλιέργειας, αξιοποιώντας τις έδαφο-κλιματικές συνθήκες και τις χαμηλές εισρωές για την παραγωγή ιδιαίτερα ποιοτικών, ασφαλών και πιστοποιημένων προϊόντων σημαντικής προστιθέμενης αξίας. Το ελληνικό ελαιόλαδο, αν υπάρξει σοβαρή και συντεταγμένη εθνική στρατηγική που θα αντιμετωπίζει τα προβλήματα και τις αδυναμίες του παρελθόντος και θα αναδεικνύει τα πλεονεκτήματα που υπάρχουν ποιοτικά και οργανωτικά και πατάξω με την οθεία, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Αντίθετα, ανοίγονται νέες αγορές που μπορούμε να κατακτήσουμε αν επιμείνουμε στην ποιότητα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν τον κύριο Χαρτζουλάκη, έναν πρεσβευτή πραγματικά της ελιάς στον κόσμο. Κρατάω βέβαια το στοιχείο ότι ενώ η κατανάλωση του ελαιολάδου στη διεθνή κοινότητα πηγαίνει καλά, εδώ στην Ελλάδα μάλλον μειώσαμε λίγο παραγωγή και δεν βελτιώσαμε την ποιότητά του και γι' αυτό έχει ενδιαφέρον τώρα να μας πει μπορεί ο αγρότης να γίνει επιχειρηματίας, το ποιοτικό προϊόν αποφέρει κέρδη. Νομίζω ότι ο Κωνσταντίνος Λύρης, γεωπόνος και εμπειρογνώμονας σε θέματα ελαιολάδου, θα είχε να μας δώσει κάποιες